Βρήκατε. Με πολύ χαρά έτσι σας βλέπουμε σε αυτόν τον όμορφο χώρο. Ευχαριστούμε τον πατέρα Ελευθέριο για την φιλοξενία αυτής της εκδήλωσης. Θεώρησα ότι ήταν ο καλύτερος χώρος για να γίνει αυτή η εκδήλωση, μια που έχουμε εδώ το εκκλησάκι και το άγαλμα του Αγίου Παϊσίου που έχει συγκινήσει πολύ κόσμο. Διάβασα κάπου και το θυμάμαι συχνά και το λέω συχνά και συγχωρέστε με γι' αυτό, ότι τι είναι Άγιος, ρωτάει κάποιος, τι είναι Άγιος? Άγιος είναι αυτός που κάνει εύκολο στους άλλους να πιστέψουν στο Θεό. Αυτό το έζησα πολλές φορές στη ζωή μου, ιδιαίτερα όταν γνώρισα τον Άγιο Παΐσιο πριν αρκετά χρόνια, το 1972. Είπα μέσα μου ότι πραγματικά αυτός ο άνθρωπος είναι Άγιος και στο πρόσωπό του βλέπει κανείς την εικόνα του Θεού. Αυτό νιώθουμε λοιπόν κάθε φορά που συναναστρεφόμαστε στον Άγιο Παΐσιο ή κάποιον από τους Αγίους της εποχής μας. Όταν κοιμήθηκε, τότε μάθαμε πολύ περισσότερα, γιατί κυκλοφόρησαν πολλά βιβλία και μάθαμε πράγματα τα οποία δεν τα γνωρίζαμε. Όμως, όσα βιβλία και να βγουν, οι άνθρωποι δυστυχώς δεν διαβάζουν, το ξέρουμε αυτό, η εικόνα είναι ακαταμάχητη. Και επιβεβαιώθηκε με τη σειρά αυτή του Αγίου Παϊσίου, από τα θάλασσα στον ουρανό. Έτσι λοιπόν, εκατομμύρια άνθρωποι, και το τονίζω αυτό, εκατομμύρια άνθρωποι, είδαν αυτή την υπέροχη σειρά που έσπασε ρεκόρ και ελευθέρωσης, αλλά και προβλημάτισε έντονα πολύ κόσμο. Είχαμε τη χαρά να γνωρίσουμε τον κύριο Γιώργο Τσιάκα και τη σύζυγό του, τον κύριο Γιώργο στο Μονίδα του Παιδί, στο Άγιο Νόρος. Γνωριστήκαμε, πέρσι είχαν την καλοσύνη να έρθουν και στις κατασκηνώσεις του Φαρμακά και τα παιδιά κατενθουσιάστηκαν και είδαν μάλιστα και αποσπάσματα από την ταινία. Του ζήτησα λοιπόν να έρθει άλλη μια φορά εδώ στον Άθλιο να μας μιλήσει για το σενάριο, για την ταινία και μου υποσχέθηκε το ναι. Επέρασε αρκετός καιρός, αλλά μια που πραγματοποιήθηκε αυτή η επιθυμία μας και σήμερα τους έχουμε κοντά μας. Έχουμε λοιπόν τη χαρά να έχουμε μαζί μας το σεναριογράφο της σειράς, τον κύριο Γιώργο Τσιάκα, την κυρία Χριστίνα Παυλίδου, δεν την ξέρετε, είναι που έβριζε τον όρο της Ευδοκίας, τη μητέρα του Αγίου Παϊσίου, τον κύριο Πέτρο Ξεκούτη, που έπαιζε τον ασκητή στο Σινά, και την κυρία Δέσποινα Γκάτζιου, την ξέρετε περισσότερη, μένει εδώ στην Αργολίδα, που έπαιζε τη Θεία Δέσποινα. Τους ευχαριστώ πάρα πολύ για τον κόπο που έκαναν να έρθουν εδώ κοντά μας και θα τους παρακαλέσω να μας μιλήσουν από την προσωπική τους εμπειρία. Πώς ένιωσαν αυτή την επικοινωνία με τον Άγιο, πώς γράφτηκε το σενάριο, πώς εκτελήθηκε και μάλιστα στο τέλος θα ήταν όμορφο να υποβάλλετε κάποιες ερωτήσεις. Αλλιώς βλέπετε την εικόνα, αλλιώς τους πρωταγωνιστές. Για μια άλλη φορά σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας και ευχόμαστε ο Άγιος Παΐσιος να ευλογεί κάθε στιγμή της ζωής σας. Να πω και κάτι άλλο, ότι ήδη γίνεται η καινούργια σειρά για τον Άγιο Ιωσήφ τον Ψυχαστή, ένα μεγάλο Άγιο, περισσότεροι δεν το γνωρίζουμε, αλλά θα έχουμε την ευκαιρία να το γνωρίσουμε από τη νέα σειρά που ελπίζουμε, από ό,τι έμαθα, η Τσάκα μάλλον προς το Φεβρουάριο. Ωραία, δόξα τω Θεώ. Έτσι θα έχουμε αυτή την ευκαιρία να δούμε και αυτή τη νέα σειρά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να αρχίσουμε από εσάς. Εμείς σας ευχαριστούμε, σεβασμό. Δεν μπορούμε να είναι τιμή και μεγάλη ευλογία που βρισκόμαστε σήμερα εδώ. Σεβαστοί πατέρες, σας χαιρετούμε με τις ευχές σας όλων. Σεβασμοί για τους εργατές επικαλείστε και τους αγαπητούς μας αδερφούς
που για μας το Ναύπλιο είναι ένας αγαπημένος προορισμός εδώ και πολλά χρόνια, λόγω της φιλίας που μας συνδέει από τη Σχολή του Εθνικού μαζί με τη Δέσποινα και τον σύζυγό της τον Λεωνίδα αργότερα. Είναι σχεδόν ένας προορισμός που ερχόμαστε σχεδόν κάθε χρόνο εδώ, αλλά για μας έχει κάτι ακόμη τον Ναύπλιο που μας τραβά εδώ. Είναι ο Άγιος Δημήτριος Καρακαλάς, όπου ο γέροντας μας, ο Μεγαριστός Γαβρίλ, υπηρέτησε εκεί τον ναό για 7 χρόνια ως εφημέριος του ναού, μετά την εισβολή στην Κύπρο. Και από τότε ερχόμαστε μαζί του εδώ. Όπως ξέρετε, σεβασμιότατε, είναι δύσκολο πραγματικά να αποτυπωθεί, νομίζω, η αγιότητα. Δεν υπάρχει τρόπος να αποτυπωθεί. Αυτό που κάναμε εμείς ήταν έτσι με την ευχή του γέροντα Εφραίμ και όλη την συμπαράσταση και όλη την αγάπη του και προσπαθήσαμε να δώσουμε έτσι κάποια ψυχία, νομίζω, από τη ζωή του γέροντα. Παρ' όλα αυτά δεν ταπεινολογούμε, νιώθουμε κι εμείς την ωφέλεια που έγινε μέσα στους αδερφούς μας και νομίζω ότι κάναμε ό,τι μπορούσαμε ο καθένας από εμάς εκεί που βρέθηκε, στο σενάριο, σαν ηθοποιός, σαν σκηνοθέτης, σαν σκηνογράφος. Δούλεψαν πάρα πολλοί άνθρωποι για να γίνει αυτό που είδατε, αλλά νομίζω η χάρις του Αγίου μας ξεπέρασε. Γι' αυτό νιώθετε μέσα στην καρδιά σας όλοι και θα μου πείτε, μας συγκίνησε, εγώ άκουγα τη μουσική και έκλαια, εγώ δεν εξομολογήθηκα και πήγα να εξομολογηθώ πρώτη φορά και όλα αυτά που ακούμε από τον κόσμο και χαιρόμαστε κι εμείς και μοιραζόμαστε τη χαρά που νιώθετε. Είναι η χάρη του Αγίου που ο Θεός βρήκε τον τρόπο, όπως λέω η γέροντα, να παίξει στην έδρα του αντιπάλου. Έπαιξε και στο TikTok, από εκεί το είδαν τα νέα τα παιδιά και τα νέα τα παιδιά μετά είπαν τι είναι αυτό το πράγμα και έτσι ξεκίνησαν να βλέπουν και αυτά στην τηλεόραση τη σειρά. Και πολλά παιδάκια ξέρουν από πολλές μαρτυρίες πόσο ωφελήθηκαν και πόσο έψαξαν και ψάχνουν για να βρουν αυτό που λείπει τις ψυχούλες τους. Να πω τώρα, μάλλον θα δώσω πρώτα, θα ήθελα να τελειώσω εγώ, αν μου επιτρέπετε, έτσι στους ηθοποιούς να δώσω τον λόγο που αυτοί πήραν μεν το κείμενο από μένα, αλλά αυτοί ήταν αυτοί που το ενσάρκωσαν και αυτοί που το ένιωσαν και αυτοί που το έπαιξαν. Και θα επανέλθω εγώ. Χριστίνα. Καλησπέρα και από μένα. Καταρχήν να ευχαριστήσουμε το Σεβασμιότατο για την πρόσκληση και για την πατρική αγκαλιά που μας έχει ανοίξει από πέρσι που τον έχουμε γνωρίσει. Πραγματικά είσαστε πάρα πολύ τυχεροί, πρέπει να ξέρετε, που έχετε έναν τόσο σπουδαίο πνευματικό οδηγό εδώ στην Αργολίδα. Σας ευχαριστούμε, Γέροντα, για την ευκαιρία που μας δίνετε να επικοινωνήσουμε με τον κόσμο εδώ. Πραγματικά είναι μια ευκαιρία να μοιραστούμε μαζί σας κάτι που βιώσαμε μέσα από την διαδικασία της σειράς, το πώς προσεγγίσαμε τους ρόλους, όλη αυτή την πορεία που κάναμε για να βγει αυτό το αποτέλεσμα που εσείς είδατε. Και πραγματικά σας εξομολογούμε ότι δεν ήταν μια ακόμα δουλειά για μας. Και ο ρόλος της ευλογίας που ήταν μεγάλη πραγματικά η ευθύνη στους ώμους μου να ενσαρκώσω, δεν ήταν ακόμα ένας ρόλος. Ήταν πραγματικά μια ευκαιρία που μου δόθηκε να ξανανιώσω κάποια πράγματα που διδάχτηκα από τον μακαριστό γέροντά μας στην Κύπρο, τον γέροντα Γαβρίλ, που ήταν ο άνθρωπος που μας αναγέννησε, που μας πήρε έτσι, από το χεράκι πριν πολλά χρόνια, πριν 35 χρόνια, και μαζί με τον σύζυγό μου, τον Γιώργο, δεν ήμασταν τότε σύζυγοι, μας πάντρεψε όμως 3 μήνες, από την ημέρα που τον γνωρίσαμε, μας πήρε από το χεράκι και μας οδήγησε σε έναν πιο πνευματικό δρόμο. Και όλα αυτά τα χρόνια, τέλος πάντων, κάνουμε τον αγώνα μας, μέσα από μια πνευματική πορεία, όσο μπορούμε, με τα λάθη μας,
πέφτουμε, ξανασηκωνόμαστε, αλλά ξέρουμε ποιος είναι ο στόχος. Και η σειρά αυτή ήταν η ευκαιρία για μένα να ξαναβιώσω κάποια πράγματα που είχα διδαχτεί, που ίσως μέσα στην καθημερινότητα, με τα παιδιά, με τις δουλειές μας, τα ξεχνάμε. Ήταν λοιπόν η ευκαιρία που μου δόθηκε με την ευλογία να γνωρίσω καταρχάς από πολύ έτσι κοντά έναν άνθρωπο πολύ μεγάλης πνευματικότητας που ήταν η ίδια, ένα υπαρκτό πρόσωπο, γι' αυτό και ένιωθα και πολύ μεγάλη την ευθύνη βέβαια στους ώμους μου, αλλά και το να δω πως είναι μία μητέρα που μεγάλωσε έναν Άγιο. Το συγκλονιστικό βέβαια που το συνειδητοποίησα στην πορεία είναι ότι η ίδια δεν ήξερε ότι μεγαλώνει έναν Άγιο. Εκείνη μεγάλωνε το παιδί της. Το αγαπούσε, νοιαζόταν, πονούσε, αγωνιούσε, φοβόταν. Κάποιες φορές ήταν αυστηρή, κάποιες φορές ήταν τρυφερή, όπως είμαστε όλες οι μανάδες. Γι' αυτό ο τρόπος για να προσεγγίσω ένα τέτοιο ρόλο, επειδή αγία εγώ δεν είμαι, ούτε ξέρω άλλον τρόπο, ήταν το πώς είμαι σαν μάνα. Την προσέγγισα λοιπόν ως μητέρα. Και πραγματικά ήταν μια πολύ μεγάλο σχολείο για μένα. Αυτή μου η επαφή με την συγκεκριμένη προσωπικότητα, γιατί μου δίδαξε πάρα πολλά, όπως σας είπα μου ξαναθύμισε πάρα πολλά και κέρδισα πάρα πολλά. Και επίσης συνειδητοποίησα και κάτι ακόμα, ότι ο δρόμος της υποκριτικής και ο δρόμος που εμείς επιλέξαμε τέλος πάντων να ζούμε, ο πιο πνευματικός δρόμος, έχουν κάτι κοινό τελικά. Όσο και αν ακούγονται πολύ, πολύ διαφορετικοί δρόμοι. Το να προσεγγίσεις ένα ρόλο, πρέπει να αφήσεις λίγο πέρα το εγώ σου. Να προσπαθήσεις δηλαδή να πλησιάσεις έναν άλλον άνθρωπο, να τον καταλάβεις, να τον συγχωρέσεις, να τον φέρεις κοντά σου. Κάπως έτσι αντιλαμβάνομαι και την πνευματική ζωή. Το να μην είμαστε εμείς το επίκεντρο της ζωής μας, το κέντρο της ζωής μας, και να προσπαθούμε, αυτός είναι ο αγώνας μας, να προσεγγίσουμε τους άλλους, να τους καταλάβουμε, να τους συγχωρέσουμε, να τους αγκαλιάσουμε, να μπούμε στη θέση τους, να τους αγαπήσουμε, όπως είναι, με τα λάθη τους. Γιατί και ένας ρόλος που στη συγκεκριμένη περίπτωση δεν ήταν αυτό που περιγράφω τώρα, ενώ δεν είχε λάθη η ευλογία, αλλά ένας οποιοσδήποτε ρόλος μπορεί να είναι και ένας άνθρωπος που είναι πολύ μακριά από εμάς, που να μην καταλαβαίνουμε κάποια πράγματα που κουβαλάει, καλούμαστε όμως να τον αγαπήσουμε. Στην ευλογία ήταν πολύ πιο εύκολο αυτό για μένα. Την αγάπησα πάρα πολύ, προσπάθησα να την καταλάβω και προσπάθησα να την μιμηθώ. Και έτσι δεν ξέρω πώς το κατάφερα 100%, τουλάχιστον αυτή ήταν η προσπάθειά μου, να ενσαρκώσω έναν άνθρωπο που ήταν πραγματικά ένα πρότυπο γυναίκας, μητέρας, συζύγου, ανθρώπου μέσα στην κοινωνία. Και ήταν πραγματικά ένα μεγάλο σχολείο για μένα. Αυτά προς το παρόν. Αν θέλετε στο τέλος να μου ζητήσετε κάτι, να σας πω περισσότερο για την ευλογία, ευχαριστώ. Ευχαριστούμε, Χριστίνα. Δέσποινα, δίπλα, η γειτόνισσα, η θεία, το στήριγμα, η θεία Δέσποινα. Ακούγοντάς σας, Γιώργο και Χριστίνα, η αλήθεια είναι ότι αυτό που είπε η Χριστίνα, ότι ο αγώνας που κάνει ένας ηθοποιός προκειμένου να βρει το ρόλο, να αναζητήσει το ρόλο, όχι μόνο για να τον παρουσιάσει, αλλά για να ζήσει μέσα από αυτόν και δημιουργώντας βίωμα, να φτιάξει βίωμα στο θεατή. Αυτό το πράγμα, για να το κάνουμε,
100% ισχύει αυτό που λέει η Χριστίνα. Χρειάζεται τον μοναδικό κανόνα της ίδιας της ζωής, που είναι η κατάργηση του εγώ. Δηλαδή, η Χριστίνα περιέγραψε ακριβώς το απόλυτο κλειδί της δουλειάς μας, που είναι και το απόλυτο κλειδί της ίδιας της ζωής. Να καταργήσεις το εγώ σου. Στη δική μου την περίπτωση, για το ρόλο το δικό μου, ο Γιώργος μου το έκανε πάρα πολύ εύκολο, ο Γιώργος ο Τσιάκας, γιατί μέσα από τη φοβερή συγγραφική του δεινότητα έφτιαξε για μένα ένα χαρακτήρα που μου ήταν αφάνταστα οικείος. Η θεία Δέσποινα, η γυναίκα του χωριού, η Ελληνίδα που ζει μέσα από τις μνήμες, από τα μνήματα, από τις εικόνες της Εκκλησίας, από το χρέος απέναντι στην πατρίδα, απέναντι στο Θεό, απέναντι στην οικογένεια και στους συνανθρώπους της, ήταν το πιο οικείο πράγμα. Για μένα, λόγω του ότι προέρχομαι από ένα χωριό, έχω γεννηθεί, έχω μεγαλώσει σε ένα χωριό και ξέρω πολύ καλά τι σημαίνει αυτό. Όμως, αυτό το ευφυές που έκανε ο Γιώργος συγγραφικά, ήρθε και κούμποσε, στην κυριολεξία κούμποσε, με αυτό που συνάντησα, με βάση αυτό που είπαν και τα δυο παιδιά, και ο Γιώργος και η Χριστίνα, που εκτός από αδερφικοί φίλοι είναι και πνευματικά μου αδέρφια, λόγω του γέροντά μας. Τα παιδιά μας σύστησαν στο Λεωνίδα και εμένα του γέροντα Γαβρίλ. Και έτσι είμαστε και εμείς πνευματικοπαίδια του γέροντα Γαβρίλ. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που συνειδητοποίησα όταν άρχισα να γνωρίζω σε βάθος το γέροντά μας ήταν ότι ο γέροντας Γαβρίλ, όταν μιλούσε για το Χριστό, δονείτο όλη του ύπαρξη με τέτοιο τρόπο που ήταν ακριβώς ο ίδιος όταν μιλούσε για την Ελλάδα. Δηλαδή, Χριστός και Ελλάδα για το γέροντά μας ήταν ένα πράγμα. Φανταστείτε την έκπληξή μου όταν στη μελέτη που έκανα για να προσεγγίσουμε αυτά που με τρομερή δυσδυτικότητα έγραψε ο Γιώργος, για να είμαστε αληθινοί δηλαδή, να μην κάνουμε τους θεατρίνους, ψάχνοντας και αναζητώντας τον Άγιο Παΐσιο, τη ζωή του, τα χρώματα, τις μυρωδιές, όλα αυτά τα πράγματα που συνέθεταν αυτή την οντότητα, συνειδητοποίησα ακριβώς το ίδιο πράγμα. Εγώ δηλαδή το ένιωσα αυτό πολύ βαθιά μέσα μου, ότι για τον Άγιο Παΐσιο ο τρόπος που δονείτο ο ίδιος η ψυχή του όταν μιλούσε για τον Χριστό ήταν ακριβώς ο ίδιος με τον τρόπο που μιλούσε για την Ελλάδα. Και οι δυο γέροντες είχαν το τραύμα του ξεριζωμού. Ο ένας Κύπριος, ο άλλος Καπαδόκης, παρόλο που ήταν μωρό φυσικά. Παρ' όλα αυτά κυλάνε μέσα στο κύτταρό μας. Δεν είναι κάτι που μας το λέει κάποιος. Το κύτταρό μας θυμάται πριν από μας. Έτσι λοιπόν αυτή ήταν μια έκπληξη πάρα πολύ μεγάλη. Ταυτοχρόνως ήταν και ένα φως που άνοιξε στο κεφάλι μου και κατάλαβα πάρα πολλά πράγματα. Και εκ των υστέρων και σαν φιλόλογος και σαν ηθοποιός κατέληξα σε κάτι που το κουβεντιάζαμε με τον Γιώργο και πολύ θα ήθελα και τη γνώμη του σεβασμιότατη πάνω σε αυτό. Εγώ βαθιά μέσα μου έχω πιστεί ότι για μας τους Έλληνες η Ορθοδοξία δεν είναι όπως για τους άλλους Ορθοδόξους, δηλαδή μια θρησκεία ιερή και σπουδαία. Είναι πατρίδα. Η Ορθοδοξία είναι πατρίδα για μας. Είναι η αρχή μας, είναι η πορεία μας, είναι η εξέλιξή μας. Είναι ο οδηγός μας και η κατεύθυνσή μας. Αυτό που είναι ο ελληνισμός. Και αυτό μου δώσε πολύ μεγάλη χαρά και αυτό που λέει η Χριστίνα, μέσα από αυτό κατάλαβα το χρέος σαν σύγχρονη Ελληνίδα, κατάλαβα τη χαρά του να επομίζεσαι ένα τέτοιο χρέος και κατάλαβα και την ευλογία να μας δόθηκε αυτή η χάρη μέσα από τους γεροντάδες μας, μέσα από τη σειρά αυτή που ο Γιώργος έφτιαξε για μας, μέσα από το σεβασμιότατό μας, τον πατέρα Νίκο, δηλαδή ό,τι οικονομεί ο Θεός δεξιά-αριστερά μας, είναι ένα δώρο για να περπατήσουμε. Και αισθάνομαι πολύ ευγνώμων γι' αυτό, ομολογώ. Ευχαριστώ πολύ τον Γιώργο, ευχαριστώ πολύ τη Χριστίνα για τη φιλία, για την αγάπη τους. Ευχαριστώ τον Θεό γιατί ζούμε και υπάρχουμε και ακόμα προσδοκάμε. Προσδοκάμε το καλύτερο. Σας ευχαριστώ και εσάς. Κύριε Πέτρο. Να ξεκινήσω. Σεβασμιότατε.
λέει ένα χωρίο, θαυμαστός ο Θεός εν της Αγίης αυτού. Λέει αδερφοί μου, της Αγίης της εν τη γη αυτού εθαυμάστος ο Κύριος. Αυτό έγινε με τον Άγιο Παΐσιο. Όταν με κάλεσε ο κύριος Τσάκας για να κάνω αυτόν τον ρόλο του μοναχού Γαλακτίωνα που ήταν στο Σινά, ήρθε μία αναδρομή στο μυαλό μου εν έτη 1979, όπου ο σεβαστός μου μακαριστός γέροντας Κύριλλος Μάνθος μου είπε, μαζί με την αδερφή μου τη μοναχή, θα πας στο γέροντα Παΐσιο να τον ρωτήσεις αν πρέπει εσύ, Πέτρο, να ασχοληθείς με αυτό το επάγγελμα που σου αρέσει, να γίνεις ηθοποιός. Όταν όδευσα λοιπόν και περπάτησα το μονοπάτι που ξέρει ο Σεβασμιότατος και έφτασα κάτω, είδα λοιπόν έναν Άγιο, είδα έναν άνθρωπο που έλαμπε το πρόσωπό του, που ήρθε να σου μιλήσει μόνο που σε κοίταζε. Ο Άγιος δεν χρειαζόταν να σου πει πολλά λόγια, σου έλεγε λίγα λόγια, σε κοίταζε. Και πριν προλάβω εγώ να του μιλήσω, να του πω τι θέλω να πω και τι επάγγελμα να ακολουθήσω, βάσει της εντολής που μου είχε δώσει ο γέροντας ο μακαριστός, ο πνευματικός μου και η αδερφή μου η μοναχή, μου λέει, εσύ θα προσέξεις που θα γίνεις γνωστός και θα μιλάς στα ράδια και στις τηλεοράσεις να ομολογείς τον Χριστό. Ήξερε λοιπόν ο Άγιος με το διορατικό του χάρισμα το μέλλον το δικό μου. Αυτό γιατί ο Θεός φωτίζει. Φωτίζει όμως ποιους? Αυτούς που τηρούν το Λόγο και το νόμο του Θεού. Γίνεστε Άγιοι καθώς και εγώ Άγιος είμαι, λέει σεβασμιότατε ο Κύριος. Άρα λοιπόν εμείς τι καλούμεθα να κάνουμε? Να ζήσουμε, να τηρήσουμε το Λόγο και το νόμο του Θεού. Όταν λοιπόν ο Γιώργος μου έδωσε αυτή τη χαρά και την ευλογία, σκέφτηκα και λέω τι θα κάνω εγώ? Ένα μοναχό. Τι σημαίνει αδερφοί μου μοναχός? Τι σημαίνει αυτός που φοράει αυτό το ράσο που φοράει ο ιερεύς, ο αρχιερεύς, ο μοναχός. Μοναχός εστί, λέει, και μου άρεσε πάρα πολύ, βία φύσεως διηνεκής. Είναι αυτός που τόλμησε και έκανε πράξη. Αυτό που ακούμε κι εμείς και που οφείλουμε να κάνουμε, αλλά προχώρησε ένα βήμα παραπάνω. Ως τη θέλει ο πίσω μου ελθύν, απαρνησάς το εαυτό. Αράτω το σταυρό αυτού και ακολουθεί το μη. Έπραξαν όμως αυτό που έκανε ο σεβασμιότατα, το έκαναν οι ιερείς όλοι. Τι? Οφειλών πατέρα και μητέρα επερεμέ, ουκέστη μου άξιος. Έβαλε το Κύριο. Ζει και ομολογεί Κύριον. Και αυτό έπρεπε να κάνω εγώ. Ο λόγος μου λοιπόν, πώς θα άγγιζα εγώ, αδερφέ Γιώργο, πώς άγγιζα αυτόν τον μοναχό και μάλιστα έναν ασκητή. Και ασκητής τι είναι? Αυτός που ζει εν ώρες εν σπηλαίους και εν τεσοπές της γης. Θλιβόμενος και κακουχούμενος. Αυτός ο οποίος θα μπορούσε με μία λέξη, με μία φράση να μεταφέρει το λόγο της Θεοτόκου, το λόγο του Θεού προς τον Άγιο Παΐσιο, που του είπε για να ξαναγυρίσει πίσω στο Άγιον Όρος. Έπρεπε λοιπόν να αγγίξω και να προσεγγίσω αυτόν τον ρόλο. Για μένα, πιστέψτε, ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Εγώ ξεκίνησα με κωμωδίες, εγώ με τον Σταυρίδη, τον Γιονάκη, τον πολλούς, εν πάση περιπτώσει. Εγώ για μένα ήταν λοιπόν πάρα πολύ δύσκολο. Έπρεπε να κάνω τι? Να αγαπήσω το ράσο. Αυτό. Το μαύρο ένδυμα. Όχι μόνο να το αγαπήσω, να μπορέσω να το ζήσω, να το βιώσω, να το φορέσω. Έστω και για μία σκηνή. Φορώντας, πιστέψτε με, αυτό το ράσο, αλλάζει όλη η ιδιοσυγκρασία του ανθρώπου. Διότι έρχεσαι ενώπιο με τον Θεό. Έρχεσαι με την ευθύνη. Ξέρετε, όλοι οι μοναχοί, όλοι οι αρχιερείς, οι ιερείς, όλοι που ξεκινούν να γίνουν, δίνουν έναν όρκο στο Θεό. Και αυτό θα πρέπει να μένει πάντα στο μυαλό τους. Τι είναι ο όρκος αυτός? Να υπηρετούν τον Κύριο περισσότερο από ό,τι υπηρετούμε εμείς. Αυτό που κάνει ο Σεβασμιότατος, λέει, ο ποιμήν ο καλός την ψυχήν αυτού τύθηση υπέρ των προβάτων.
Αυτό κάνει ο κάθε ιερέας στο ποιμνιό του. Αυτό κάνει ο κάθε σεβασμιότατος, ο κάθε Μητροπολίτης που είναι ο πατέρας, που είναι ο ποιμένας, σιωπηλά. Ξέρετε, εν κρυπτό πρέπει να εργάζεται. Και ο Κύριος που βλέπει αυτούς που εργάζονται εν κρυπτό, αποδίδει το φανερό. Εγώ λοιπόν έπρεπε να προσεγγίσω αυτόν τον ρόλο ενδιόμενος στο ράσο. Το Άγιο, όπως λέω εγώ, ράσο. Και για το ράσο αυτό, το οποίο ακόμα και για λίγες ώρες που φόρεσα, πιστεύω και ελέγχομαι μερικές ώρες ότι θα με ελέγξει ο Θεός. Διότι εγώ δεν είχα, δυστυχώς, δεν είχα τη δύναμη να το φορέσω. Το φόρεσα για να υποδηθώ ένα μοναχό. Αλλά ακόμα και για αυτή τη στιγμή θα δώσω λόγο στο Θεό, αν ήμουν σωστός. Δεν θέλω να σας κουράζω πολύ, γιατί εγώ, ξέρει ο Γιώργος, είμαι από τους ασκητές που μιλάω πολύ. Αλλά οι ασκητές ομιλούν με τη σιωπή τους, δεν χρειάζεται με τα λόγια. Μερικές φορές όμως πρέπει να μιλάμε, έτσι να ομολογούμε. Θα ήθελα λοιπόν να σας πω ότι και εσείς να ομολογείτε Χριστόν, και αυτό είναι σταυρωμένο. Να μην διστάζετε να ομολογείτε, να μην διστάζετε να κάνετε το σταυρό σας, να μην διστάζετε να επιπλήτετε όλους τους έχοντες και κατέχοντες πολιτικούς που βάλουν ενάντια στον νόμο και στο λόγο του Θεού, για να μπορείτε φαρσώς να πείτε όταν αρχίσετε τα μάτια σας το λόγο του Αποστόλου Παύλου, το δρόμο τετέλεκα, την πίστη τετήρικα, απόκειτέ ότι της δικαιοσύνης Στέφανος. Για να το πεις αυτό, θα πρέπει να ομολογείς Χριστό εσταυρωμένον, τον αναστάντα εκ νεκρών. Άλλωστε, σεβασμιότατε, ξέρετε ότι ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος λέει σε ένα σημείο: νουθετείτε τους ατάκτους, τους μη τηρούντες στον νόμο του Θεού. Όλοι λοιπόν θα πρέπει να τηρούμε τον νόμο του Θεού. Ο έχω νου θα εννοήσει τι θέλω να πω. Ευχαριστώ. Πέτρο μου, ποιος θα αριστεύσει τώρα? Ότι διάλεξε ένα κωμικό ηθοποιό για να κάνει αυτό το ρόλο. Αλλά ξέρεις, και εγώ από κωμωδίες ξεκίνησα. Ναι, γι' αυτό ακριβώς. Και εσύ ξέρεις. Και ξέρετε, ο Πέτρος τώρα, μετά τον ρόλο αυτό, θα το πω Πέτρο, και θα έχεις μεγαλύτερη ευθύνη τώρα, θα υποδηθεί τον Άγιο Δανιήλ, τον Κατουναγιώτη στην Νέα Σειρά. Ναι. Ευχαριστώ πολύ. Έχει ήδη γυρίσει τις σκηνές του και να πω ότι ήταν εξαιρετικός και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σε αυτό το σημείο θέλω να πω ότι μου έδωσαν όλοι έτσι ένα έναυσμα να πω, και η Χριστίνα και η Δέσποινα, μιλώντας για τον γέροντά μας, ότι εγώ σας εξομολογούμε ότι δεν θα μπορούσα ποτέ να γράψω για τον Άγιο Παΐσιο, για οποιοδήποτε από τον Άγιο, αν δεν ζούσα δίπλα στον Άγιο Γέροντά μας. Δηλαδή, οι πατέρες λένε ότι για να μιλήσεις για ένα Άγιο πρέπει να είσαι εσύ Άγιος. Εννοείται ότι εγώ δεν είμαι. Άρα αυτό που με βοήθησε πραγματικά ήταν τα 20 χρόνια που είχαμε τη μεγάλη ευλογία με τη Χριστίνα να είμαστε δίπλα στον Γέροντα Γαβρίλη. Εκεί ξεκίνησαν τα πάντα. Ήταν τα βιώματα που είχαμε με έναν Άγιο άνθρωπο, τα θαύματα που ζήσαμε, όπως αυτά που περιγράφουμε χωρίς να κάνω συγκρίσεις με τον Άγιο, πολλές φορές τα είχαμε ζήσει, με έναν ταπεινό άνθρωπο, μια τεράστια αγκαλιά, μια αγάπη ασύλληπτη, που πραγματικά άλλαξε τη ζωή μας, και για να είμαστε εδώ σήμερα, να είμαστε μαζί και να κάνουμε αυτό που κάναμε, οφείλεται στο Γέροντα. Και αυτό θέλω να το λέω και να το πω, και πάντα θα το λέω, ότι από εκεί για μας ήταν η μεγάλη ευλογία της ζωής μας και εκεί ξεκίνησε. Και για αυτές τις σπουδαίες γυναίκες που ανέφερε η Δέσποινα και η Χριστίνα, που τις έχω μέσα στην καρδιά μου, γιατί ήθελα να δείξω ακριβώς αυτό, από πού ξεκίνησε ο Άγιος. Γι' αυτό από τα φάρασα στον ουρανό. Δεν έπεσε από τον ουρανό. Αγωνίστηκε. Ήταν σαν και εμάς. Ήταν παιδάκι. Ήταν έφηβος. Ήταν μεγάλος. Αγωνίστηκε. Άρα ήθελα να δείξω από πού ξεκίνησε. Με τι δυσκολίες αυτή η οικογένεια ξεριζώθηκε από τα φάρασα. Και επειδή και εγώ σαν παιδί βίωσα το ξεριζωμό, ήταν εύκολο για μένα να μεταφέρω αυτό που ένιωθα στο πρώτο επεισόδιο, για παράδειγμα,
το οποίο οι μόνες πληροφορίες που είχα ήταν ότι γεννήθηκε στις 25 Ιουλίου, βαφτίστηκε στις 7 και φύγανε στις 14 Αυγούστου. Έπρεπε λοιπόν να γίνει μια οικογένεια. Έπρεπε να συνθέσω την οικογένεια του Αγίου πώς. Είχα πρότυπο την αδερφή του γέροντα για την ευλογία, την Καλού, τη μακαριστή Καλού. Είχα πρότυπα γυναίκες τέτοιες. Είχα πρότυπα προσφύγων γυναικών τέτοιων που με είχαν συγκλονίσει σαν παιδί. Γι' αυτό μπόρεσα να το συνθέσω, γι' αυτό μπόρεσα να το κάνω. Και ήταν πολλές φορές που βέβαια και στη συνέχεια που έλεγα «Άγια μου συγχώρα με, πρέπει να βάλω λόγια στο στόμα σου και σε παρακαλώ φώτισέ με». Και η βοήθεια του υπήρξε πάρα πολλές φορές έντονη και στα γυρίσματα με τους συναδέλφους και έχουν ιστορίες όλοι να σας πούν. Αλλά θα σταθώ σε αυτές τις γυναίκες για λίγο ακόμη για να σας πω ότι όσο χάνουμε αυτές τις γυναίκες, Δέσποινα, γινόμαστε πιο φτωχοί και όλο πιο φτωχοί. Είναι αυτές οι γυναίκες με τα τσεμπέρια στο κεφάλι, αυτές οι γυναίκες που ανάγιωσαν παιδιά πολλά, αυτή τη στιγμή κινδυνεύουμε σαν έθνος από την υπογεννητικότητα, αυτές που μεγαλώναν 5, 8, 10, όπως η μάνα του Αγίου, και πώς τα κατάφεραν και πόσο πάλεψαν. Θυμάστε όταν ήρθα στην Ελλάδα για 2,5 χρόνια, γυρνούσαν αυτοί οι άνθρωποι από τόπο σε τόπο, δεν έβρισκαν πού να μείνουν μέχρι να ριζώσουν στην Κόνιτσα και εκεί ρίζωσαν και εκεί τα κατάφεραν. Μετέφεραν όλοι αυτή την πίστη, την δυνατή από την Μικρά Ασία στην Ελλάδα και πρέπει να σας πω ότι η ζωή τους ήταν αυτό που λέμε χριστοκεντρική, δηλαδή σηκωνόντουσαν, κάνανε μεσονυχτικό και όταν πάνω στο καράβι, είχαμε μια σκηνή πάνω στο καράβι, δυστυχώς μου τη φάγανε αυτή τη σκηνή, σεβασμιώσατε η παραγωγή στην πορεία. Όταν ερχόντουσαν λοιπόν και πρώτη φορά είχαν ανέβει σε καράβι, φανταστείτε αυτούς τους ανθρώπους πως ήρθαν τώρα με καράβι, είχε αφήσει η ευλογία το μωρό κάτω για μια στιγμή που ήταν και αυτή κουρασμένη κλπ. Και κάποιος να της το πάτησε. Και το μωρό κόντεψε να πεθάνει. Και εκεί είχα μια σκηνή που το σταυρώνει ο Άγιος Αρσένιος και γίνεται καλά το παιδί. Εκεί λοιπόν πάνω στο καράβι άκουσαν πρώτη φορά και δεν πίστευα στα αυτιά τους οι Καπαδόκες να βρίζουν τα θεία. Ένας ναύτης έβρισε τα θεία. Και ξέρετε τι έκαναν? Τον πέταξα στη θάλασσα. Και επενέβη ο Άγιος να σταματήσει το καράβι να έρθει πίσω να το μαζέψουν. Ναι, ο Άγιος Αρσένιος. Ναι. Αυτές οι γυναίκες λοιπόν, για μένα, κράτησαν το έθνος, κράτησαν την προσφυγιά, σήκωσαν την προσφυγιά στους ώμους τους. Και θέλω να μου επιτρέψετε για αυτές έτσι, και θα κλείσω με αυτό και μετά να πούμε ό,τι θέλετε για τα γυρίσματα. Έχω γράψει κάτι πιο παλιό, όταν κοιμήθη η μάνα μου, που ήταν έτσι, μια γυναίκα με το τσεμπέρι της, κοιμήθηκε στα 92 της πριν 2 χρόνια. Αλλά δεν αφορά μόνο αυτή, αφορά όλες αυτές τις μανάδες και όλες αυτές τις γυναίκες και τις γιαγιάδες που μας κράτησαν μέχρι σήμερα στην πίστη μας και μας κράτησαν την πίστη μας ζωντανή και την πατρίδα μας. Προσέχετε τούτες τις γιαγιάδες. Προσέχετε τούτες τις γιαγιάδες που φεύγουν μια-μια με το τσεμπέρι κορώνα στο κεφάλι τους, το άξιο εστί στα χείλη τους και το πιστεύω στην καρδιά τους. Φιλήστε τα ροζιασμένα χέρια τους, που έσκαψαν βουνά ολάκερα, που φύτεψαν δέντρα μέτρητα, που ζύμωσαν ψωμιά χιλιάδες, που κράτησαν μωρά στην αγκαλιά τους, που βίζαξαν και ανάγιωσαν όχι 1 και 2, μα 4 και 5, 7, 8 και 10 παιδιά η καθεμιά τους. Σκύψτε, τα γόνατα φιλήστε τους, μη φοβηθείτε από τις πληγές. Παράσημα είναι προσευχής. Γονατισμένες έκλαιγαν χρόνια πολλά, αιώνες πολλούς για τα παιδιά τους, για τα παιδιά του κόσμου, για τον κόσμο όλο προσευχόμενες έκλαιγαν. Τους κυρτωμένους ώμους τους κοιτάξτε, νύχτες κοιμένες στα κρεβάτια μας, σήκωναν τον πόνο μας, τις θλίψεις, τις αρρώστιες μας. Κοιτάξτε τις. Κοιτάξτε τις τι όμορφες που είναι. Σιωπή, ιερή σιωπή. Ακουμπήστε το κεφάλι σας στο στήθος τους και ακούστε την καρδιά τους. Ποιος είπε πώς σταμάτησε? Αφού χραστείτε την καλά, θα ακούσετε τον ύμνο της αγάπης. Και ένα Χριστός Ανέστη, και ένα Χριστός Ανέστη, γέ μου, ένα Χριστός Ανέστη, κόρη μου. Μην κλαίτε, μην φοβηθείτε θάνατο,
Θάνατος δεν υπάρχει. Προσέχετε τούτες τις γιαγιάδες. Προσέχετε τούτες τις γιαγιάδες, σας παρακαλώ. Προσέχετε το θησαυρό μας τον ατίμητο. Το θησαυρό του κόσμου όλου. Από αυτές τις γιαγιάδες λοιπόν έγινε και η ευλογία, έγινε και η Δέσποινα. Αυτές ήταν που μας κράτησαν την πίστη ζωντανή και αυτές πρέπει να τιμούμε και να προσέχουμε και μακάρι να έρχονται άλλες και να μπαίνουν στη θέση τους και να προχωρά η πατρίδα μας και η Ορθοδοξία μαζί με αυτές τις γυναίκες. Δεν ξέρω αν σεβασμένο θέλετε να πείτε κάτι, να ρωτήσουμε, οτιδήποτε. Ναι, αν θέλει κάποιος να ρωτήσει κάτι από την ταινία ή κάτι άλλο, ευχαρίστως. Ναι. Παρακαλώ, θα ήθελα ο κύριος Ψεκούγης να μας πει πώς έχει βρεθεί το φέση του Αγίου Παΐσου στο σπίτι του, αν θυμούμε καλά. Ναι, όταν την τρίτη φορά επισκέφτηκα 3 φορές τον Άγιο Παΐσιο, εγώ ανεβαίνω πολύ συχνά στο Άγιον Όρος, ανεβαίνω από το 1977 μέχρι και τώρα. Σε μία από τις αδερφές στη Σουρωτή είχε αφήσει ο Άγιος ένα από τα σκουφάκια τα οποία φόραγε και είχε πει σε μία από τις αδερφές, την αδερφή Ανθούσα, ότι όταν θα έρθει κάποιος θα του το δοκιμάσεις, θα σου μιλήσει μέσα σου και θα του δώσεις να το φορέσει. Εγώ πηγαίνοντας σεβασμιότατα στο μοναστήρι, μετά την κοίμηση του Αγίου για να προσκυνήσω που έχω πάει επανειλημμένος, κάποια στιγμή είναι η αδελφή Ανθούσα και με πλησιάζει και μου λέει να σας πω εσάς, και πλησιάζω κοντά και παίρνει το σκουφάκι του Αγίου και μου το βάζει στο κεφάλι και μου λέει αυτό είναι για σας, θα το πάρετε, είναι από τον Άγιο. Λέω εγώ, ναι, έτσι έχω το σκουφάκι Γιώργο και το λέω και πρώτη φορά, βέβαια το γνωρίζουν ότι έχω το σκουφάκι, αλλά κατά αυτόν τον τρόπο ήρθε στα χέρια μου και μου έδωσε η αδελφή Ανθούσα το σκουφάκι του Αγίου. Εγώ βέβαια πήγα και το εναπέθεσα στο γέροντά μου, στον Μπουραζέρι, στον πατέρα Αρσένιο, στον πατέρα Μελέτιο, στον πατέρα Σάβα, στους πατέρες εκεί. Γιατί το Μπουραζέρι είναι το δεύτερο σπίτι μου. Τώρα έγινε και το Βατοπέδι, το δεύτερο σπίτι μου. Τι να κάνουμε, έχουμε πολλά σπίτια. Δόξα τω Θεώ. Δόξα τω Θεώ. Άλλος. Ναι. Ναι. Εσείς, ναι. Καλησπέρα. Σε καλό σας βρήκα. Ναι, νομίζω το απάντησα ότι προέρχεται από τον Γέροντα και από αυτή την πνευματική σχέση, τη μεγάλη. Κάποια στιγμή, σας είπα, με κομμωδίες ξεκίνησα, έτσι. Η μεγάλη μου επιτυχία στην Κύπρο είναι μια κομμωδία που παίζει ακόμα και παίζει και θα παίζει νομίζω. Ο Γέροντας μου έλεγε πάντα να γράφεις πράγματα που θα οικοδομούν τις ψυχές. Έτσι η Βασιλική ήταν μέσα στη ψυχή μου για χρόνια πριν, όταν κάναμε μια ταινία με τη Χριστίνα για τους αγνοούμενους στην Κύπρο, μια ελληνική παραγωγή, είχαν έρθει στην Κύπρο, και εγώ υποδιόμουν ένα στρατιώτη στην Πράσινη Γραμμή, όπου συναντούσε με κάποιο τρόπο συγγενείς αγνοωμένων. Ήταν πραγματική όμως η συγγενείς αγνοωμένων και με συγκλώνησε. Δεν ήταν ηθοποιή, ήταν πραγματική και έλεγα την ιστορία σε μένα ο καθένας, του παιδιού του, του άντρα της, του μωρού της. Και ήταν μια γυναίκα εκεί, η κυρία Μυροφόρα, η οποία μου έλεγε, γεια μου, να δεις το μωράκι μου. Ήταν 18 χρόνια, 20 χρόνια μετά την εισβολή, τότε που σας λέω. Τώρα είμαστε στα 52. Και
να το δεις πώς ήταν μικρό, να δεις τα μαγουλάκια του, να το δεις πώς είναι. Αυτή είχε μείνει εκεί, ο μικρό Χριστάκης, ο οποίος ήταν ο πιο μικρός αγνοούμενος, ο οποίος πληγώθηκε στο πόδι, τον πήραν σε ένα νοσοκομείο το βράδυ στρατιωτικό οι Τούρκοι, δεν την άφησαν να μείνει εκεί, αυτή δεν έφευγε, την έδιωξαν με το ζόρι και όταν πήγε την άλλη μέρα, το μωρό δεν βρέθηκε πουθενά. Και άρχισαν να της λένε διάφορα, είναι στην Τουρκία, μεταφέρθηκε, θα έρθει. Ήταν τότε ο Ντεχτάς με τον Κληρίδη, πήγαν, μιλήσανε για αυτό το μωρό, του είπαν ναι, θα έρθει και ποτέ δεν ήρθε και ακόμα δεν ήρθε το μωρό. Ήταν ο πόνος αυτής της γυναίκας λοιπόν και η προσδοκία της όμως, μέχρι πρόσφατα και μιλά ακόμη γι' αυτό, ότι ήταν μικρό το μωρό μου, είναι ζωντανό, και αν είναι εκεί, και αν μαντρευτήκε εκεί, και αν το κάνα αυτό, και αν αυτό. Και έτσι γεννήθηκε η Βασιλική. Το μωρό που χάνεται στην εισβολή, σκοτώνουν την οικογένεια του οι Τούρκοι, μένει το μωρό, το παίρνει ένας Τούρκος αξιωματικός, μεγαλώνει εκεί. Κάποια στιγμή, πεθαίνοντας ο Τούρκος, της λέει την αλήθεια ότι είναι Ελληνίδα και την βρήκε στην Κύπρο και αρχίζει τότε την αναζήτηση της πραγματικής της ταυτότητας και έγινε η Βασιλική, που από την είδατε τη ξέρετε. Και μετά ήρθε το Μίλα μου, που ήταν η πρώτη μου προσπάθεια που είχε μια πνευματική βάση, μια καθαρά ερωτική ιστορία, αλλά με έντονη πνευματική βάση, όπου ήταν μια γερόντισσα που στην ουσία η γερόντισσα που οδηγούσε την Άννα ήταν ο γέροντας μας. Ήταν αυτά που άκουα, αυτά που μάθαινα τότε στην περιοχή και μετά την κοίμησή του ήρθε το μπλε και μετά δόξα τω Θεώ ήρθε ο Άγιος Παΐσιος με τις ευχές του, αν τα πιστεύω. Ναι. Αυτή ήταν η πορεία λίγο πολύ περιληπτικά. Ναι. Γεια σου Πινελόπη. Το κλείσες με τον καλύτερο τρόπο. Ο Θεός να μας φυλάει όλους, είπε η Πινελόπη. Θες να πεις κάτι άλλο, νομίζω. Αυτό είναι. Αυτό είναι. Μακάρι να γίνεται όπως έτσι. Να γίνει έτσι. Και έτσι είναι. Άμα δεν μας φιλούσε. Μου λέει ο γέροντας πολλές φορές ο Θεός σοφίζει τα παιδιά, Γιώργο. Να ακούτε τα παιδιά. Προσέξτε τα παιδιά. Και μας λένε αλήθειες. Κάποιος άλλος? Μαλήρη Βάγια. Ναι. Θέλω να σας ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου, γιατί πρώτη φορά βάλαμε μέσω της τηλεόρασης το Θεό μέσα στο σπίτι μας. Με αυτόν τον τρόπο, με τόσο μεγάλη επιτυχία μέσω του Αγίου Παϊσίου, και πραγματικά υπήρχε ένας πολύ μεγάλος προβληματισμός και μία αναθεώρηση πάρα πολλών έτσι πραγμάτων. Αυτό που πραγματικά έτσι θα ήθελα, αν και έχει απαντηθεί, να ρωτήσω, είναι όλη αυτή η πληροφόρηση που είχατε, που συγκεντρώσατε, η πληροφορία, γύρω από τον Άγιο, μέσα από τα βιβλία, τις διηγήσεις, γιατί ήταν είχαμε μαρτυρίες, ναι, με ανθρώπους που αιώνα μας, ναι, ήταν όλες πραγματικές ιστορίες. Δεν υπήρχε στοιχείο μέσα που να συμπληρώνει το βιωματικό αυτό του Αγίου με όχι ψέματα, με κάτι, με μύθο. Μυθοπλασία λέγεται. Μυθοπλασία. Ναι, υπήρχε. Υπήρχε, αλλά προσπαθούσα, όπως σας είπα κάθε φορά, να λέω βοήθα, γιατί πρέπει να βάλω στο στόμα σου. Γιατί καταλαβαίνετε ότι μπορεί οι άνθρωποι να μου δίνουν μια μαρτυρία, αλλά από εκεί και πέρα πρέπει να γίνει μια ιστορία. Πρέπει να γίνει κάτι που να μπορέσει να κρατήσει τον ενδιαφέρον του θεατή από τη μια, να μην βαρύνει από την άλλη. Είναι λεπτές γραμμές και πάρα πολύ έτσι, θέλουν πάρα πολύ προσοχή. Ναι. Όμως τα θαύματα και όλα αυτά ήταν πραγματικά και είχα άλλα χιλιάδες να πω που δεν είπα, λόγω χρόνου, και να σας πω και ένα έτσι λίγο να το ακούσετε, είναι χαριτωμένο. Όταν τέλειωσε ο πρώτος κύκλος και λίγο μετά όταν άρχισε ο άλλος, ήμασταν στο Βατοπέδι και ήταν οι πατέρες γύρω και έλεγαν, ήταν και ένας ιερέας που είχε έρθει από έξω. Και έλεγαν, ναι, ξέρεις, έπρεπε να βάλεις και αυτό, έπρεπε να βάλεις και εκείνο, έπρεπε να βάλεις και αυτό.
Και μετά ερχόντουσαν όλοι και μου λέγανε, μόλις το είδαν, ερχόντουσαν και μου λέγανε πράγματα που πριν δεν τα ήξερα εγώ. Έπρεπε να βάλεις και αυτό, έπρεπε να βάλεις και εκείνο. Πότε σηκώνεται ο Ιερέας πάνω και λέει: πατέρες, πατέρες, ακούστε να δείτε. Ο Άγιος έκανε πάρα πολλά θαύματα. Και εν ζωή και μετά θάνατο. Το μεγαλύτερο θαύμα είναι αυτό που γίνεται τώρα. Που παίζει στο Μέγκα. Το Μέγκα θαύμα. Και όντως, δεν μπορείτε να καταλάβετε πόσο σημαντικό είναι και πώς ο Άγιος τα έφερε έτσι που να παίξει στην τηλεόραση η σειρά. Να πω και εγώ κάτι σε αυτό. Πολλοί με ρωτούν, εσύ που τον γνώρισες, ήταν έτσι τα πράγματα. Λέω, έτσι ήταν όπως τα περιγράφει, αλλά ήταν λίγα. Γιατί είναι ένα χάος. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι έχει γραφτεί. Εκεί κυκλοφορεί για τον Άγιο Παΐσιο. Μερικά, εντάξει, είμαστε επιφυλακτικοί. Εγώ θα αναφερθώ σε ένα γεγονός, το οποίο το έζησα. Είχα πάει να τον δω μόνος μου κάποια φορά, λαϊκός ακόμα. Μου είχε πει, έλα κατά τις 9. Πήγα λοιπόν στις 9 η ώρα, τύπαγα το καμπανάκι και τίποτα. Συνήθως ο γέροντας πρέπει να παίρνει και εμείς και 5 ώρες να σου ανοίξει. Κι αν άνοιγε. Τέλος πάντων, εκεί χτύπαγα, αφού λέω μου πεθά. Τον ακούω λοιπόν από τη χαρά κάτω να φωνάζει «Όλε, όλε». Τι να βρει τον Ολυμπιακό φωνάζει. Τέλος πάντων, κάποια στιγμή τον βλέπω, έρχεται, ανηφορίζει. «Αχ, μωρέ παιδί μου, λέει, με συγχωρείς που άργησα», μου λέει, «αλλά ξέρεις, έχω εδώ ένα πουλάκι τώρα εδώ και έχουμε γίνει φίλοι και πάω και το ταΐζω». Εγώ αμέσως τσίμπησα. Λέω, «Τι πουλάκι, γέροντα, πώς το λένε μωρέ αυτό που έχει κόκκινο λαιμό?» Λέω, «Κοκκινολέμη». «Ναι, κοκκινολέμη». Και τι, ναι, μου λέει, έχω ένα τόπο εκεί, του είχε κάνει ένα σταυρό με πέτρες. Και πήγε το πουλάκι τον περίμενε. Και πήγε και τον τάιζε. Σήμερα μου λέει, είχε πάρει θάρρος και ήθελε παιχνίδια. Και χοροπήδα γύρω-γύρω. Βράδυ να φας, περιμένει ο άνθρωπος, τίποτα αυτό. Τέλος πάντων, έκανε υπακοή, έβαλε μετάνια και ήρθε και ένα. Και μου τα έλεγε έτσι απλά. Τέλος πάντων, περάσαν τα χρόνια. Μετά που διάβασα τα βιβλία κι εγώ, είδα ότι δεν έλεγε Όλε, έλεγε Ολέτ. Και ονομάζει τον κοκκινολέμη Ολέτ, γιατί Ολέτ σημαίνει παιδί στα βενδουινικά. Όχι από εκεί. Και έχει γράψει και ολόκληρη επιστολή στις αδερφές της Ουρωτής, τόσο καλό πουλάκι που έχει αγάπη, που έχει αυτό κλπ. Και έλεγα πώς θα το αποδώσετε αυτό. Και είδα, μάλλον με τεχνική νοημοσύνη. Ναι, μας βοήθησε λίγο η τεχνολογία εκεί. Του φωνάζαμε και ερχότανε. Τώρα έχουμε εδώ σεβασμιότητα το που έζησε τον Άγιο και μιλάμε εμείς. Σεβασμιότητα. Πέστε μας ακόμη ένα. Εγώ να πω ότι ο γέροντας είχε πάρα πολύ χιούμορ. Ναι, αυτό. Πολύ χιούμορ. Δηλαδή, ώρες κάγαμε στα γέλια και μας έκανε γελάμε. Το θυμάμαι μια φορά που πήγε κάποιος νεαρός, έτσι, εδώ και εσείς, αφού τα ξέρω όλα. Ξέρετε, οι φοιτητές στο πρώτο δευτερόλεπτο τα ξέρουν όλα. Οπότε άρχισα να του λέει για την θεωρία της εξελίξεως. Και όλα έγιναν από εξέλιξη, από εξέλιξη, από εξέλιξη. Δηλαδή του λέει, είμαστε κάποτε, του λέει, πίθηκοι και σιγά σιγά γίναμε άνθρωποι. Καλά, ρε παιδί, του λέει, δεν μπορούσε ο Θεός να κάνει τον άνθρωπο κατευθείαν άνθρωπο να τον κάνει πίθηκο πρώτα. Όχι, πάτερ, λέει, όλα έγιναν με εξέλιξη. Εξελίχθηκαν. Οπότε λέει, δεν μου λες παλικάρι, τη 18 την ξέρεις. Λέει, την ξέρω, ξέρετε το πουλί. Εκεί στην καρδιά που ήμουν κάθε μέρα και εδώ στο επισκοπείο κάθε μέρα 18 ακούω. 18. Του λέει 18 την ξέρεις. Λέει, την ξέρω. Και του λέει, κοίταξε, άμα η 18 εξελιχθεί και πει 19, εγώ θα πάω άλλο στα 20. Αυτά θα τελειώσουμε με τη θεωρία της εξέλιξης. Και πολλά άλλα, βέβαια, ανεξάρτητα. Πραγματικά ανεξάρτητα. Τι να πρωτοποιείς. Ό,τι θέλετε. Να δούμε λιγάκι μερικά αποσπάσματα. Να σας πω, έπρεπε να επιλέξουμε έτσι άμεσα γρήγορα και σκέφτηκα ότι ας πάρουμε από το πρώτο επεισόδιο, που, γιατί ακριβώς είναι αυτό που ήθελα εγώ απόψε να περάσω, ότι ήθελα να δείξω την οικογένεια και από πού ξεκίνησε ο Άγιος. Και έτσι θα δούμε ένα απόσπασμα από το πρώτο μας επεισόδιο και θα το θυμηθείτε κι εσείς του πρώτου μας κύκλου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα γυρίσουμε και τα γένια μας. Αυτή η σκηνή εδώ έχει γυριστεί στο Σαγματά. Γνωστό μέρος είναι, αλλά δεν μπορούσα να καταλάβω. Μου λέγει ο γέροντας ότι είχα πάει, μετά μου λέει το ανεβοκατέβαινε 20-30 πόσα χρόνια. Χιλιάδες φορές.
όπως είναι η σκηνή που φεύγουν και όπως ξέρετε τέλειωσε το έργο με τη σκηνή που επιστρέφουμε. Και πρώτα Θεός να ευχόμαστε όλοι έτσι να γίνει, που εγώ το πιστεύω ακράδαντα ότι έτσι θα γίνει. Και πρώτο Θεός να πάμε πίσω και να πάμε και εμείς στην Κύπρο και στην Καππαδοκία και σε όλα να ευχόμαστε όλοι. Και να εύχεστε και τα λόγια του Αγίου, πως οι προφητείες του ήταν εδώ σε αυτή τη σκηνή της επιστροφής, μαζί οι ζωντανοί με τους αποθαμμένους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Δεν έχω λόγια να ευχαριστήσω για την παρουσία σας, γιατί ήταν μια πνευματική πανδεσία απόψε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και για ό,τι κάνετε και που είσαστε σήμερα μαζί μας. Και να κλείσουμε ένα ραντεβού ακόμα. Στο επόμενο έργο θα σας περιμένουμε και πάλι. Ναι. Να εύχεστε όμως, σεβασμιότατε, να μην μας ξεχνάτε στις προσευχές σας, να τα καταφέρουμε, γιατί πραγματικά είναι ένα πάρα πολύ δύσκολο εγχείρημα, γιατί όπως ξέρετε και η ζωή του Αγίου Ιωσήφ του Ησυχαστή ήταν ένας βίος πολύ ασκητικός, δεν ήταν μέσα στον κόσμο, ήταν στις σπηλιές, είχε να κάνει με τους δαίμονες σε μια καθημερινή πάλι, σε ένα αγώνα τεράστιο, και μπαίνει πολύ βαθιά στην ασκητική ζωή. Να εύχεστε να μας φωτίζει, να μας προσέχει εκεί που πάμε, πάμε σε δύσκολα μέρη, να είναι όλοι καλά και να μπορέσουμε να το ολοκληρώσουμε. Γιώργο, κάνε και μια μνήα για τους αγαπητούς συναδέλφους που τους χάσαμε, τον Ήμελο και τον, Ναι, τους είδαμε και εδώ. τον Θανάση. Τον Όμηρο, τον Γερόμηρο. Δεν το ήξερα. Ναι. Αλήθεια. Χάσαμε δύο αγαπητούς συναδέλφους, τον ηθοποιό που έκανε τον Ιορδάνη πάρα πολύ νέο και τον γέρο που έκανε το Γερόμηρο. Δύο πολύ αγαπητοί συνάδελφοι, εξαιρετικοί. Μια ευχή να αναπαύει ο Θεός στις ψυχές τους. Να εύχεστε και να πω, αφού το αναφέρεις για τον Ήμελο, τον μακαριστό, όταν προχωρήσαμε στο δεύτερο κύκλο και κάναμε μια σκηνή που συναντά τον Άγιο Παΐσιο, ότι θυμάστε όταν γέρος πια στη δράμα το συναντά, αντί τον πατέρα του συναντά τον Άγιο, ήρθε στο γύρισμα μετά από χημειοθεραπεία. Δηλαδή πραγματικά ήταν τελείως εξαντλημένος και ήταν μια μεγάλη σκηνή. Και πήγα και τον πήρα μόνο του και του λέω, σε παρακαλώ, άσε να την κόψω τη σκηνή, γιατί σε βλέπω, είσαι κουρασμένος ή μόλις, ούτε να το σκεφτείς, μου λέει, εδώ θα την κάνω. Και την έκανα και ήταν εξαιρετική.